Όπα. Μείνετε στο βίντεο να δείτε τι έγινε στην πορεία. Άλλο ένα σύστημα λοιπόν, ετοιμάζουμε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο, ετοιμάζουμε να στήσουμε σε έναν επιχειρηματία ο οποίος θα παίρνει ένα ανάλογο ποσό σαν κέρδος, καλό κέρδος δηλαδή, για ένα φωτοβολταϊκό πάρκο που θα στήσουμε τώρα πάνω σε σκεπή και αυτό το σύστημα. FJ Solar μαζί σας πάντοτε και παντού. Μείνετε στο βίντεο, μην ξεχάσετε μεγάλες προσφορές είτε για 5 kW, είτε για 10 kW, είτε για 20 kW, τις καλύτερες τιμές αγοράς, 10 χρόνια εγγύηση στην μπαταρία, 10 στα φωτοβολταϊκά, 25 στα πάνελ. Και μην ξεχνάτε, μην κάνετε τοποθετήσεις σε ανθρώπους που σήμερα υπάρχουν, αύριο δεν υπάρχουν, σε ανθρώπους που δεν έχουν καν άδεια μηχανολόγου, που δεν έχουν ούτε καν άδεια να μπορούν να υπογράψουν ώστε να πάρετε προγράμματα είτε net billing είτε προγράμματα που τρέχουν τώρα ή στην πορεία. FJ Solar μαζί σας πάντοτε και παντού.